Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο QRIG Rips, μάγκες. Καλημέρα και καλό μήνα. Λοιπόν, σήμερα ένα φιλαράκι μας έφερε και από εδώ κάποια πράγματα που θα τα ανοίξουμε εδώ τώρα μαζί σήμερα. Πριν ξεκινήσουμε και ανοίξουμε, να υπενθυμίσω ότι θέλουμε ακόμα 3 followers για τους 150. Στους 200 followers ξανανοίγουμε live για giveaway. Έχουμε δώσει 4 boxes, μένουν άλλα 14 με το chase card του Dragon Knight, 150 ευρώ plus κάρτα που δίνουμε μέσα σε ένα box που είπαμε ότι κάνει 13 ευρώ το ένα. Και πάμε να δούμε τι θα ανοίξουμε σήμερα. Έχει ένα Twilight Masquerade, ένα Temporal Forces και ένα Paradox Rift. Είναι αυτά τα που ανοίξαμε και χθες εμείς στο live μας. Και ξεκινάμε με το πρώτο ριπάρισμα. Τίποτα, μάγκες, είναι ένα Poki Copy. Τέλεια, λοιπόν, πάει το πρώτο, το Twilight Masquerade. Πολύ κακά που γενικά σε αυτά τα packs, να ξέρετε, μάγκες. Έχει καλά cards αλλά πολύ κακά pull rates. Λοιπόν, δεύτερο που ανοίγουμε είναι το Temporal Forces. Για να δούμε τι έχουμε εδώ. Αυτά και από το Temporal Forces. Λοιπόν, κακά pull rates γενικά, μάγκες, να ξέρετε, δεν είναι καλά. Δεν είναι καλά, δηλαδή τα αμερικάνικα είναι και έχουν και αυτό το πρόβλημα ότι πρέπει να παίρνεις τουλάχιστον seal case για να έχεις μια πιθανότητα μπας και βγάλεις κάτι. Λοιπόν, και πάμε. Και πάμε για την επόμενη Pokéball που θα ανοίξουμε. Αυτή νομίζω πρέπει να έχει τα ίδια φακελάκια μέσα, αν δεν κάνω λάθος. Θα ανοίξουμε πρώτα ένα Paradox Rift. Twilight Masquerade. Έχουμε ανοίξει ήδη 5 packs και τα 5 packs δεν έχουν ούτε ένα hit. Και ξεκινάμε με Basic Energy, Ducky, Emolga, Growlithe, Monferno, Dipplin, Rillaboom,